Εδώ. Εδώ. Πας εκεί. Πας καλά το μανίκι, ο Γιακάς. Έχει αρχίσει ο άλλος. Ο Μπονάτσος, κάτι κάμερα. Οκ. Τι είσαι εσύ! Άρχισε πρωί, τι να αυτό, τι Παπαράτσι. Έλα, πάλι, εδώ. Για τον δρόμο. Έλα, ακούς τι μου δώσανε για τον δρόμο. Άκου. Αγγλίζλι. Αυτό το τραγούδι βάλα, μας σταματήσει. Πολύ.